Από τα πιο σημαντικά αγαθά που μπορεί να σου τύχει στη ζωή σου είναι η φιλία. Η φιλία σου δίνει στήριγμα, σου δίνει όθηση να προχωρήσεις παραπέρα σε πολλά πράγματα. Η φιλία με συγκεκριμένο άτομο ή οι φιλίες γενικότερα, γιατί δεν μπορεί να είναι και πάρα πολλές οι φιλίες, κατ' εμέ είναι αυτές οι οποίες δίνουν το αλατοπίπερο στη ζωή και ουσιαστικά σου δίνουν νόημα στη ζωή, αν το θες έτσι. Και μιλάω για την πραγματική φιλία, δεν μιλάω για ευκαιριακές φιλίες. Εντάξει, γιατί υπάρχουν και οι λεγόμενες φιλίες οι οποίες είναι συγκυριακές, ας το πούμε έτσι. Ο Αριστοτέλης τις ονόμαζε κάπως διαφορετικά, γιατί έχει ασχοληθεί με την αρετή της φιλίας, τα ηθικά νοικομάχια. Εγώ θα το πω αυτό, θα πω ευκαιριακές φιλίες. Είναι φιλίες οι οποίες δημιουργούνται λόγω καταστάσεων. Ας πούμε, συνεργάζεσαι με κάποια άτομα ένα αλφα διάστημα, με αυτά τα άτομα βγαίνεις, ενδεχομένως μαζί κάνεις κάποια πράγματα, κάποιες δράσεις. Αυτό μπορεί να ονομαστεί φιλία. Ο Αριστοτέλης την ονομάζει συμπτωματική φιλία. Όπως το κάνουν και τα νέα παιδιά, βγαίνουν για να περάσουν όμορφα. Αυτό που θέλω είναι η ουσιαστική φιλία. Και η ουσιαστική φιλία δεν βασίζεται πάνω σε συγκεκριμένες καταστάσεις μόνο. Είναι η φιλία η οποία αντέχει στον χρόνο, αντέχει στη φθορά, εξελίσσεται. Είναι η φιλία η οποία βασίζεται σε αξίες. Και οι αξίες αυτές συνήθως είναι άειλες. Ο αξιακός κώδικας, τον οποίο μπορεί να μοιράζονται δύο άνθρωποι, αν είναι κοινός, βοηθάει πάρα πολλές καταστάσεις. Αν είναι κοινές οι αξίες στις οποίες πιστεύουμε, δεν χρειάζεται να πούμε και πολλά πράγματα. Υπάρχει μία προϋπόθεση. Όταν δύο άνθρωποι, οι οποίοι έχουν έναν κοινό αξιακό κώδικα, έχουν συγχρονιστεί, όταν βλέπεις ότι συντονίζονται και συγχρονίζονται, εκεί βλέπεις ότι η φιλία λειτουργεί πραγματικά. Και αυτό είναι κάτι μαγικό. Επικοινωνία τι είναι? Συναντιούνται δύο άνθρωποι και επικοινωνούν. Όταν επικοινωνούν δύο άνθρωποι υπάρχει το λεκτικό επίπεδο, που ανταλλάσσουν φράσεις, ανταλλάσσουν απόψεις, χρησιμοποιώντας την γλώσσα. Εντάξει, αυτό είναι ένα επίπεδο της επικοινωνίας. Ταυτόχρονα παίζει και μεγάλο ρόλο η γλώσσα του σώματος. Κατ' επέκταση όμως παίζει ρόλο και το τι ενέργεια εκπέμπει ο καθένας από τους δύο. Και βέβαια το ηχόχρωμα της φωνής. Αυτό μπορεί να φορτίσει μια επικοινωνία, μπορεί να την αποφορτίσει. Λοιπόν, οπότε βλέπουμε η επικοινωνία για να λειτουργήσει σωστά ως ανταλλαγή ενεργειών, γιατί αυτό γίνεται ουσιαστικά σε μια επικοινωνία, πρέπει να παίξουν όλα αυτά τα επίπεδα. Αυτό δεν το έχει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχεις μειώσει την επικοινωνία στα πολύ σημαντικά, για να μην σου πω σε ατάκες. Στα πολύ βασικά, ναι. Είναι ένα είδος βασικής επικοινωνίας, η οποία βασίζεται σε ατάκες. Η ομορφιά που θέλουμε να πετύχουμε, το να αρέσουμε στους άλλους κτλ. Πιστεύω κατ' εμέ θα λειτουργήσει πολύ καλύτερα εάν είναι ομορφιά που προέρχεται από μέσα. Και αυτή η ομορφιά που προέρχεται από μέσα, που προέρχεται μέσα από μια υγιή στάση απέναντι στη ζωή, που προέρχεται μέσα από μια υγιή αυτοπεποίθηση, επειδή ξέρουμε που πατάμε, ξέρουμε που βαδίζουμε, δεν χρειάζεται την επιβεβαίωση της συνεχούς φωτογράφησης, της συνεχούς αυτοφωτογράφησης. Εγώ νομίζω ότι ο καταναλωτισμός σήμερα είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι ευρέως διαδεδομένο και ίσως είναι μια πάθηση της κοινωνίας, μια κοινωνική νόσος. Πιστεύω ότι βοηθάει μόνο προσωρινά στην ψυχική υγεία. Πάρα πολύ συχνά βλέπεις, ας πούμε, και αυτό το βλέπεις ειδικά στα αεροδρόμια, ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν πολύ σκληρά, δουλεύουν πάρα πολλές ώρες την ημέρα, βγάζουν έναν καλό μισθό και τους βλέπεις να πηγαίνουν να καταναλώνουν πράγματα, να αγοράζουν ακριβά πράγματα, ειδικά στα αεροδρόμια, γιατί αυτοί οι άνθρωποι που ταξιδεύουν πάρα πολύ, δεν έχουν όμως πολύ χρόνο, τους βλέπεις συνήθως στα μαγαζιά των αεροδρομίων να αγοράζουν πολλά πράγματα. Και όχι μόνο, αλλά και εκεί. Λοιπόν, αυτό συχνά το κάνεις για να καλύψεις ένα κενό μέσα σου. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι πρόσκαιρο μόνο, είναι προσωρινό. Δεν σε οδηγεί στην ψυχική υγεία. Η ψυχική υγεία προέρχεται ή την δημιουργείς όταν τα έχεις βρει με τον εαυτό σου, όταν έχεις φτάσει σε μια ισορροπία με τα θέλω σου, με αυτά που μπορείς να πετύχεις, με τους συνανθρώπους σου. Από εκεί μέσα βγαίνει η ισορροπία προς τα έξω. Εάν μετά αρχίσεις και καταναλώνεις,
Δηλαδή, αν ορμόμενος από μια τέτοια κατάσταση καταναλώσεις κάτι, ας πούμε, όντας καλά με τον εαυτό σου, όντας σε ισορροπία με σένα και με τους συνανθρώπους σου, εάν πεις ότι εγώ θέλω να πάρω ένα ωραίο αυτοκίνητο, ένα μεγάλο αυτοκίνητο, ένα καλό αυτοκίνητο, έχω τα λεφτά να το κάνω και το κάνω, ή ένα ακριβό ρολόι ή ξέρω εγώ τι, εάν είσαι καλά με τον εαυτό σου θα το χαρείς και πιο πολύ. Εάν το πάρεις σε κατάσταση που δεν είσαι καλά με τον εαυτό σου, για να σε φτιάξει αυτό, αυτό θα λειτουργήσει μόνο προσωρινά. Δεν θα σε καλύψει. Και αν το κάνεις συνεχώς, θα λειτουργήσει λίγο πολύ όπως τα ναρκωτικά. Δηλαδή σου δίνουν μια πρόσκαιρη αίσθηση ότι είσαι καλά, αλλά αν το δεις μακροπρόθεσμα, όσο πιο πολύ καταναλώνεις, τόσο λιγότερο καλά αισθάνεσαι. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι στον κόσμο, θα ήταν ξυπνήστε. Αυτό που ψάχνετε θα το βρείτε μέσα σας.